χαρά. Σήμερα αγοράζουμε κρό εδώ, ο φίλος YouTube. Κάτσε λίγο να δούμε το shop. Τι παίζει να γίνεται. Που δεν το πιστεύω, πρώτος μου Legendary. Να δούμε το offer που βγάζει. Όχι, είναι μια χαρά. Να είσαι πίσω τσκλέιτ. Ναι, εδώ. Να 7.000 κύπελα. Και έχω 40 gems όπως βλέπετε. 1, 2, 3. Κρό! Βάμε ρε παιδιά. Τι λες τώρα ρε. Δες εδώ. Τον πήρα λέει. Φοβερό παιδιά. Κάτσε να τον πάμε όσο μπορούμε. Θα παρεντάρει λίγο. Μπορεί και να τον αλλάξει, ποιος ξέρει. Κρόου, παιδιά, δεν το πιστεύω. Πάμε να τον πάμε όσο μπορούμε. Να δεν πάει άλλο. Ναι παιδιά, πήρα κρόου παιδιά. Αυτό. Αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε και ένα like, με βοηθάει πολύ. Αυτό ήταν, γεια σας!